Νοέμβριος του 2013. Σε μια ζεστή γραφική γωνιά της παλιάς αθηναϊκής συνοικίας μου έγινε η εξής πρόταση. Πάνω θέλω να προλογίσω το βιβλίο μου. Ξαφνιάστηκα από αυτή τη τιμητική πρόταση λέγοντας εγώ, ως τι, εγώ ασχολούμαι με τη λαογραφία. Με προβλημάτισε όμως καθώς ο Νίκος επέμενε να την δεχτώ. Όπως και η αγαπημένη φίλη και συμβία του Νίκου, Στέλλα, που παρακολουθώντας την κουβέντα μας διέκοψε και είπε «Εσύ τον αγαπάς πραγματικά και θέλει ο Νίκος να τον προλογίσεις. Πρέπει να το κάνεις». Αποδέχτηκα την πρόταση με ευθύνη και φυσικά με μεγάλη χαρά και τώρα είμαι εδώ, έχοντας δίπλα μου άλλους δύο αξιόλογους καλούς φίλους. Το συνθέτη Μιχάλη Τρανουδάκη και τον ηθοποιό Περικλή Μοσχολιδάκη. Για τον Νίκο Καραγιώργο, σαν φίλο, δεν θα επεκταθώ πολύ, γιατί γνωρίζει ότι τον εκτιμώ βαθύτατα. Θα μιλήσω όμως για το πνεύμα που διακατέχει τον Νίκο και όσο μπορώ, χωρίς πολλά λόγια, θα προσπαθήσω να συσχετίσω τα γραπτά του με τον εσωτερικό του κόσμο, όπως εγώ τον έχω αντιληφθεί. Τα διηγήματα που θα διαβάσετε θα σας δώσουν να καταλάβετε την μαγεία της ψυχής του, όπως αποτυπώνεται στους ήρωές του. Ο Νίκος γεννήθηκε σε μια οικογένεια όπου το νους υγιής εν σώματι υγιή, η παιδεία και ο αθλητισμός δηλαδή, ήταν η ανώτατη ηθική αξία. Έτσι σμιλεύτηκε το πνεύμα, ώστε μεγαλώνοντας να εξελιχθεί όχι απλά σε έναν σκεπτόμενο, αλλά σε έναν δημιουργικά σκεπτόμενο άνθρωπο. Η πρώτη γνωριμία μου με την πένα του ήταν μέσα από την ιστοσελίδα που διατηρούσα μαζί με τον αδελφό του Γιάννη, την Μπουκαρού. Χάθηκα μέσα στο ξετύλιγμα μιας πεντακάθαρης, πυκνής γραφής που εκτός των άλλων δείχνει ότι είναι και άριστος χρήστης της ελληνικής γλώσσας. Σαν φίλος, σαν άνθρωπος, ο Νίκος είναι μια ευγενική, φωτεινή ψυχή με δύναμη και βάθος συνείδησης και με περισσή συμπόνια προς τους συνανθρώπους του. Οι συζητήσεις μας αγγίζουν μια άλλη διάσταση, τέτοια που ορισμένες φορές νιώθω σαν να φεύγουν από την πραγματικότητα και να πετούν μακριά, σε άλλους κόσμους. Αυτό αποτυπώνεται σε ένα από τα διηγήματά του, τον Σιωπηλό Αδελφό, που είναι και το αγαπημένο μου. Μια και είναι γεμάτο εικόνες από το παρελθόν και φιλοσοφικούς στοχασμούς. Στα διηγήματα αυτής της συλλογής διακρίνει κανείς αληθινούς χαρακτήρες που μιλούν με ξεκάθαρα λόγια για τα θέλω τους. Πίνουν σκέτο, δυνατό το κρασί τους, όχι νερωμένο, και αυτό αποζητούν και στη ζωή τους. Καθαρές κουβέντες. Τους αρέσει να κοιτάζουν τη βροχή και το μυαλό τους να ταξιδεύει σε άλλους κόσμους. Μέσα στο ίδιο αυτό διήγημα ξεδιπλώνεται το σήμερα, όχι μόνο η φαντασία. Άνθρωποι που ξεριζώνονται από την Ελλάδα, από την χώρα που αγαπούν, από τα δικά τους κόμματα, από τους ανθρώπους που αγαπούν, για να ταξιδέψουν μακριά, από ανάγκη για την επιβίωση. Σε έναν μήνα θα είσαι και θείος. Είναι κόρη. Ανιψιά σου. Μου λείπεις, αδερφέ μου. Τα διηγήματα που θα διαβάσετε, όσοι δεν έχετε πάρει ακόμη στα χέρια σας το βιβλίο, θα σας προβληματίσουν. Θα δείτε ανθρώπους της διπλανής πόρτας, θα σας κάνουν να δείτε με άλλο, πιο ερευνητικό μάτι την καθημερινότητα. Αλλά πολύ περισσότερο θα νοσταλγήσετε άλλες εποχές. Ρομαντικές εποχές θα έλεγα, που πλέον έχουν χαθεί. Αυτό το διακρίνουμε στο διήγημα ο λιχνοστάτης της οδού Wilson, σε αυτόν τον σκουριασμένο, αν και μεγαλοπρεπή, άφωτο λιχνοστάτη. Πόσο όμορφη εικόνα, πλημμυρισμένη από ρομαντισμό, σχεδόν ένα κινηματογραφικά εικαστικό στιγμιότυπο ή μεταφορά σε μια άλλη εποχή. Σκουριασμένος και άφωτος πια,
αλλά ωστόσο παρόν στη μεγαλοπρέπειά του. Όσο διάβαζα τα κείμενα του Νίκου, διέκανα να ξεπηδούν γνώριμοι χαρακτήρες μέσα από τους ήρωές του. Στο διήγημα «Η χρυσή μάσκα του τυφλού» τονίζει, κατά την άποψή μου, τον εγωκεντρισμό πολλών ανθρώπων που αθετούν υποσχέσεις και παραμελούν υποχρεώσεις προκειμένου να ασχοληθούν με τα αντικείμενα της εσωτερικής τους μοναξιάς. Το αμάξι τους, το ποτήρι του κρασιού τους, το χαρτοκόπτη τους. Σημεία των σύγχρονων καιρών αυτά και όχι εικασίες. Ο Νίκος με την πένα του μας ταξιδεύει στην αγαπημένη του πόλη, στην αγαπημένη μας πόλη, την Αθήνα. Χαμένες ιστορίες, κυτρινισμένες όπως το χαρτί ενός παλιού βιβλίου, όπως ένα ξεθοριασμένο χαρτονόμισμα. 5 ευρώ για μια ιστορία. Ένα διήγημα που όσοι ασχολούνται με την έρευνα θα καταλάβουν πολύ καλά τη σημασία του. Όσοι πάλι δεν έχουν το πάθος του ερευνητή, τότε θα το αποκτήσουν, ψάχνοντας νοερά για την ιστορία ενός ξεθοριασμένου 5 ευρώ, όπως αναφέρει και ο συγγραφέας. Κάτω από τη φωτιά η μουσική. Το συγκεκριμένο διήγημα με προβλημάτισε. Προσπαθούσα να σκεφτώ αν είναι ρεαλιστικό ή όχι. Το διάβασα αρκετές φορές και όντως το συνδύασα με γεγονότα πραγματικά και όχι φανταστικά. Είδαμε με τα μάτια μας να καίγονται κτίρια, βιβλία, να γκρεμίζονται θεσμοί και ιδέες. Γίναμε μάρτυρες ετούτης της καταστροφής. Είμαστε παρατηρητές μιας εποχής κοινωνικών αλλαγών. Βλέπουμε με τα ίδια μας τα μάτια όλα αυτά που μας έλεγαν οι μεγαλύτεροι και που κατά καιρούς διαβάζαμε. Φτώχεια και ψυχικά αποκαΐδια. Όμως, στο βάθος, κάτι ακούγεται. Κάτι έρχεται από μακριά. Ένα μικρό, απαλό άγγιγμα στα αυτιά μας. Η μουσική μιας λατέρνας, που ευτυχώς ακόμα υπάρχει για να μας θυμίζει ότι υπάρχει ζωή, ότι είμαστε ζωντανοί. Ο Νίκος Καραγιώργος με τη γραφή του μας περνάει από το σήμερα στο χθες και πάλι στο σήμερα. Από την φαντασία στην πραγματικότητα. Την ώρα που έγραφα τούτα εδώ τα λόγια, ήρθε στο μυαλό μου η εικόνα της καταστροφής. Ο ήχος μιας λατέρνας. Έβαλα να ακούσω τον αγαπημένο Μάνο Χατζηδάκη, την Οδό Ονείρων, τη λατέρνα του Αρμάου. Άκουσα τη φωνή του να μου λέει «Γεια σας, ήρθα για να σας δείξω ο ίδιος την Οδό Ονείρων». Και ξαφνικά πέρασε σαν σκιές από μπροστά μου ο κύριος Αποστόλου, ο Μέθησος, η Νία, η Δήμητρα. Νόμιζα ότι θα τους αγγίξω. Άκουσα τον ήχο των βημάτων τους, το θρώισμα των ρούχων τους και ένιωσα εκείνη τη ζεστασιά που μένει όταν η φωτιά σβήνει και μένει η μουσική. Νίκο Καραγιώργο, ήρθες να μας δείξεις τη δική σου, τη δική μας Οδό Ονείρων. Καλοτάξιδο το βιβλίο σου. Εύχομαι η πένα σου να μας οδηγεί πάντα εκεί που γίνεται αδιόρατο το αν βρίσκεται κάτω από τη φωτιά η μουσική ή κάτω από τη μουσική η φωτιά. Και θα συγκινήσεις τώρα.